Στην Αρκτική οι πάγοι λιώνουν, η γη κλαίει και εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Ζούμε ακόμα μια καταναλωτική ζωή και πολλά πιθανόν να μην αλλάξει κάτι. Γιατί θέλεις να κάνεις αυτή την εκπομπή? Θέλω να ξέρω τι κόσμο αφήνω πίσω μου. Πόσους followers έχεις? Δεν έχω. Λυπάμαι, έχουν αλλάξει τα πράγματα και είσαι αρκετό καιρό εκτός χώρου. Γιατί πρέπει να εξηγήσω γιατί κάνω το που κάνω. Η δικιά μου ζωή, δικός μου χρόνος και να τον αξιοποιήσω όπως θέλω εγώ. Ένα, δύο, πέντε, έξι. Τώρα είναι το πράγμα να βοηθήσει κανέναν να ευαισθητοποιηθεί και θα γίνεις ρεζίλη. Δεν πρέπει να γαμίσεις κανένα σύλλο, θεία! Δεν έβγαμε! Εσένα δεν σου λαλώ τι να κάνεις με τον χρόνο σου. Με νοιάζει. Αν ο άλλος πεταχτεί με τον γκρεμό, οι υπόλοιποι πρέπει να ακολουθήσουν. Εγώ δεν θέλω να πεταχτώ. Δεν μπορώ να πεταχτώ. It's okay. Σκολεύκομαι πολλά να σε ευκαιβάσω. Είμαι σαν τον ελέφαντα. Έχω σκληρό δέρμα και δεν μπορώ να πηδήσω.